κρασί, το αγαπούσαμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπήρχε καμιά ιδιαίτερη στην περιοχή, καμιά ιδιαίτερη γενική παράδοση. Ωστόσο, εγώ ταξίδευα στην Ιταλία και έβλεπα αμπελώνες, έτσι ωραίες δουλειές, ωραία ενοπία και είδα ότι η περιοχή μας δεν είχε μια αξιόλογη έτσι τέτοια δουλειά. Από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία αυτή και σήμερα νομίζω ότι δικαιωθήκαμε από αυτή μας την επιλογή. Η πρώτη σκέψη ήταν να φτιάξουμε ένα καλό κρασί. Περνώντας ο καιρός και δοκιμάζοντας και πράγματα και αυτά, νομίζω ότι ως ένα σημείο το έχουμε καταφέρει. Ήδη αυτή τη στιγμή είμαστε στις 7 ετικέτες. Έχουμε τον έροχο το λευκό, που από μια τοπική ποικιλία, την ασπρούδα, ο έροχος ο ερυθρός, ο κόκκινος. Η βασική του ποικιλία είναι το μαύρο αραχώδης. Υπάρχει η μαλαγουζιά, μια κλασική στερεολαδίτικη ποικιλία, και εδώ στον Παρνασσό νομίζω ότι έχει δώσει εκπληκτικά αποτελέσματα. Και μετά πάμε στις γαλλικές. Έχουμε το Καμπερνέ, το Μερλό και το Πινό Νοέλ. Το οροπέδιο αυτό που καλλιεργούν τα αμπέλια είναι ανάμεσα σε δύο ορεινούς όγκους. Τον όγκο του Παρνασσού και της Γκιόνας και των Βαλτουσίων. Αν πας στα αμπέλια, ας πούμε, το καλοκαίρι, θα βρεις μια θερμοκρασία από 15-18 βαθμούς το βράδυ. Αυτό τους δίνει ένα ιδιαίτερο χαρακτήρα, ειδικά στις λευκές ποικιλίες. Είναι το μικροκλίμα της περιοχής. Τα εδάφη η σύστασή τους είναι αργυλοπυλώδη. Θέλει βαθιά άρρωση και αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να έχει ένα περιβάλλον το οποίο μπαίνει οξυγόνο μέσα, αρδεύεται εύκολα, καλλιεργείται εύκολα, όλα είναι συν σε αυτό. Οι παρεμβάσεις που κάνουμε εμείς είναι μόνο το μήνα Μάιο. Με ένα θιάφι και ένα χαλκό, ενδεχομένως και ένα μικητοκτόνο εάν χρειαστεί, αν η χρονιά δηλαδή είναι λίγο υγρή τότε το Μάιο. Στα λευκά κρασιά ακολουθείται μια μοντέρνα μέθοδος, αυτή της κρεοεκχύλησης δηλαδή, που ο σταφυλοπλουτός μένει σε ενοποιητή κάποιες ώρες σε χαμηλές θερμοκρασίες. Αυτός είναι ένας τρόπος για να πάρουμε το μέγιστο δυνατό αρωματικό δυναμικό της ποικιλίας και να γίνει ένα προϊόν στο τέλος το οποίο να είναι αρωματικό, έτσι φινετσάτο. Στα κόκκινα τα κρασιά ακολουθούμε μία μέθοδο ελεγχόμενης θερμοκρασίας που δεν αφήνουμε τη θερμοκρασία να ξεπεράσει τους 24 βαθμούς. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουμε να κρατήσει το τελικό προϊόν περισσότερα πρωτογενή αρώματα και λιγότερα δευτερογενή. Η σκέψη μας αλλά και η επιθυμία μας ήταν να το μοιραστούμε και με φίλους και με ανθρώπους οι οποίοι τους αρέσει το καλό κρασί και να έχουμε έτσι μια επικοινωνία με όλο αυτό το κοινό, το ενόφιλο. Θα μπορούν να έρθουν εδώ πέρα, να δοκιμάσουν όλη την γκάμα από τα κρασιά που έχουμε και βεβαίως να τα προμηθευτούν. Τους δίνει τη δυνατότητα δηλαδή μέσα στο Σαββατοκύριακο που θα μείνουν ή κάποιες μέρες που θα μείνουν να δοκιμάσουν όλα τα κρασιά και οι περισσότεροι βέβαια φεύγουν με τις καλύτερες εντυπώσεις.